και δίχως τα κηρύγματά σου εσένα. Μα αν θα πεθάνω πριν της ώρας μου, κέρδος εγώ το λέω αυτό. Γιατί όποιος ζει μέσα σε τόση, όσοι εγώ δυστυχία, πώς να μην του είναι ο θανατός του κέρδος. Έτσι κι εγώ τίποτα δεν τον έχω τον πόνο του θανάτου αυτού. Μα αν ήταν και το ανεχόμουν άταφος να μείνει της μητέρας μου ο γιος στο θάνατό του, αυτό θα μου ήταν πόνος. Για αυτά τα άλλα καθόλου δεν μπορώ. Κι αν τώρα εσύ για άμυα είναι, περνάς για αυτά που κάνω. Ο άμυαλος ίσως για άμυα είναι, παιδί. Διατηγώνει στον κρέοντα η πιο αγαπημένη ιστορία. Τη διάβαζα σχεδόν κάθε βράδυ. Τον θυμάμαι σαν τώρα τον Κύριο. Καλός άνθρωπος, Θεός χωρέσει τον. Σ' όποιον είχε ανάγκη, δόθαγε. Εγώ στο λέω. Και εμένα τον ίδιο δεν με άφηκε έτσι ποτέ. Όταν επαντρεύτηκε ο Μαυρογέννης με την κόρη του Χατσιμπατή, έγινε μεγάλο γλέντι στο νησί. Ναι, εδώ έγινε ο γάμος, στο νησί της Νύφης. Και εγώ νησιώτης είμαι, Μικόνιος. Της είχα ακουστά και τις δυο οικογένειες. Το Μαυρογενέικο ζούσε στην πόλη από πάνω. Παλιοί φαναριώτες. Αλλά κάτι έγινε με τη φύλη, δεν ξέρω τι. Συμφορά μεγάλη. Ξέρω, αποκεφαλίσανε οι Τούρκοι το θειό τους και δημεύσανε την περιουσία του Σούλη. Καταστραφήκαν οι άνθρωποι και φοβηθήκανε πολύ. Για να μην πάνε κι αυτοί σκοτωτοί, τα μαζέψανε από την πόλη και πήγανε στη Τίνο. Είχανε συγγενή τον παπά του νησιού, ο Παπαμαύρος. Αν έχετε ακουστά. Αδελφός του Κύριου μου ήτανε. Άγιος άνθρωπος.